Λοιπόν, έχουμε βάλει το ΑΧ εδώ πέρα με τη βοήθεια του Mr. Άγγελου, του cameraman. Έχουμε βάλει το ΑΧ πάνω στο stand, στο διπλό εδώ, γιατί δεν μπορούσα να το βάλω από κάτω. Και η δουλειά σήμερα είναι, όπως σας είχα πει, να κάνουμε ένα rebuild στη δαγκάνα πίσω. Να τη βγάλουμε δηλαδή, να τη λύσουμε, τσιμουχάκια, τα πάντα. Οπότε για αρχή πρέπει πρώτα να βγάλουμε τον τροχό, ώστε να απελευθερωθεί όλος ο αντάπτορας εδώ. Γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Σε άλλα μηχανάκια είναι αλλιώς. Στο συγκεκριμένο είναι έτσι. Οπότε πάμε να βάλουμε τροχό, να συνεχίσουμε. Να αρχίσουμε μάλλον την ανακατασκευή. Θα τρέξουν λίγα υγρά τώρα, δεν μας πειράζει. Εμείς απλά θέλουμε να περάσουμε το κλειδί μέσα. Να βρούμε και το κατάλληλο μέγεθος βέβαια. Εδώ είμαστε. Ώστε να λασκάρουμε τη δαγκάνα. Νάτι. Ωραία. Εδώ είναι το πυράκι το ένα. Βγήκε. Και τώρα θεωρητικά θα βγει όλη η δαγκάνα, αλλά θα βγάλουμε τα κάκια μετά. Βγήκε και το παπαράκι, το λαστιχάκι αυτό εδώ πέρα, το οποίο θα μπορούσα να πάρω kit κανονικό, αλλά δεν πήρα. Θα χρησιμοποιήσω τα ίδια. Ορίστε. Και η δαγκάνα βγήκε, να και το άλλο πυράκι. Να σφίξουμε πάλι τη βίδα, το σωληνάκι. Και θα πάμε να βγάλουμε το έμβολο. Καλό θα ήταν βέβαια να έχω χαλαρώσει το ξεροτηράκι και εσείς να το κάνετε αν η δαγκάνα είναι καιρό, και το ξεροτηράκι και τον πύρο για τα κάκια, γιατί μετά δεν βγαίνει. Αν δηλαδή πάτε να το βγάλετε τώρα και είναι πολύ σφιχτό, δεν μπορείτε να βάλετε πολύ δύναμη. Εγώ βέβαια τα έχω χαλαρώσει, οπότε πάμε να βγάλω τα κάκια. Λοιπόν, πυράκι για τα κάκια. Ωραία. Είδατε που ακόμα και λασκαρισμένο ήταν σφιχτό, οπότε καλό να το λασκάρετε από πριν, όταν η δαγκάνα δηλαδή είναι ακόμα πάνω. Ωραία, πάει το πυράκι. Βγήκανε και τα τακάκια μας, τα οποία για να τα δω, σε καλή κατάσταση είναι. Μια χαρά. Και τώρα τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει αυτό εδώ το πιστονάκι, αυτό το έμβολο εδώ μέσα, είναι αυτό που σμπρώχνει τα τακάκια, να βγει τελείως έξω. Αυτό τώρα πώς θα γίνει? Να βγάλουμε και το λατηριάκι βέβαια. Θα το κουμπίσω εγώ πάνω. Αυτό για να βγει, ουσιαστικά πρεσάρουμε το φρένο μέχρι να πεταχτεί έξω. Προσοχή, γιατί αυτή η δουλειά λερώνει λίγο όσο να είναι. Θα βγουν τα υγρά έξω τώρα. Αργά και σταθερά βγαίνει, αλλά λογικά θέλει υγρά. Να το αποκαλύπτεται και το κάτω μέρος που είναι μαύρο. Υγρά έχουμε. Αυτό τώρα ουσιαστικά γεμίζει υγρά από πίσω και το σμπρώχνει έξω. Όταν φτάσει στο τέλος θα το καταλάβετε. Κάνει λίγο έτσι μια κίνηση παράξενη. Να, πως τώρα κοντεύει, να το. Οπ. Το πατήσω λίγο ακόμα. Να το. Εδώ πέρα φαίνονται υγρά τώρα. Να το, οπ, βγήκε. Να το πιστονάκι. Να το. Πόπο μάκα. Εντάξει, το rebuild ήταν απαραίτητο και απορούσε γιατί μάζευε μάκα μέσα το δοχείο μετά. Τώρα εδώ το υγρό που έχουμε αναγκαστικά θα το ρίξω εγώ εδώ κάτω, το ρίξω και νερό. Πω, απαράδεκτο. Απαράδεκτο, και του έχω κάνει ένα σωρό εξαερώσεις, δηλαδή κοιτάξτε εδώ τι έβγαλε. Σκατά έβγαλε, μιλάμε. Γι' αυτό χρειάζεται στα παλιά μηχανάκια τι να κάνουμε, θέλει rebuildάκι. Πάει το πιστονάκι, το βάζουμε στην άκρη να λύσουμε και την δαγκάνα. Καλό έτσι, Άγγελε, ωραίο, Καλό, φίλε, καλό. Ο Άγγελος κάθεται κάνει τον καμεραμάν, αλλά μαθαίνει κιόλας. Είναι καλή ώρα να λασκάρουμε και το ξαερωτηράκι τώρα. Και τώρα λασκάρουμε το σωληνάκι, ώστε να το βγάλουμε, να απελευθερώσουμε τη δαγκάνα από το κύκλωμα.
Λοιπόν, να κάτσουμε τώρα να δούμε πώς είναι η δαγκάνα. Λοιπόν, η μπίχλα που έχει μέσα είναι αδιανόητη, έχει λάσπη. Δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά έχει λάσπη μέσα, δεν το περίμενα αυτό καθόλου. Και το πιστονάκι επίσης σε άθλια κατάσταση. Ας ρίξουμε ένα αρχικό καθάρισμα και θα σας πω μετά τι θα παίξουμε. Να βγάλουμε πρώτα αυτό εδώ, το λαστιχένιο, το τσουνάκι, να το καθαρίσουμε και αυτό. Αυτό τώρα για να βγει, το ζουλάς, θα το τραβάς από εδώ. Και μετά μας πάσει τα αρχίδια για να ξαναμπεί, θα μας πάσει τα νεύρα για να ξαναμπεί, αλλά δεν πειράζει. Να το. Καθαρίσουμε και αυτό, θα τα γρασάρουμε αυτά. Είναι ψιλοσκισμένα, Είναι λίγο όλα γενικά είναι σκισμένα. Είναι λίγο, Άγγελε, τι να κάνουμε τώρα. Να βγάλουμε και το ξαερωτηράκι και θα ψεκάσουμε παντού από μέσα καθαριστικό φρένων, ώστε να πετάξει ό,τι βρώμα υπάρχει. Λοιπόν, η δαγκάνα τώρα πώς δουλεύει. Έχει μέσα δύο τσιμουχάκια. Ένα λεπτό πιο πάνω, το οποίο είναι για να κρατάει τη σκόνη, να μην μπαίνει μέσα. Που συνήθως όταν χαλάει αυτό, αρχίζει και μαγκώνει πάνω στο πιστονάκι. Εδώ, γι' αυτό έχει τα σημάδια. Και δεν κουνιέται το πιστονάκι. Συγκεκριμένα στην μπροστά δαγκάνα ήταν τόσο διαλυμένα που το πιστονάκι δεν κουνιότανε καν, δηλαδή έκανε πολύ μικρή κίνηση. Πάταγα φρένο σε κατηφόρα και μετά δεν είχε επιστροφή, συνέχιζε να φρενάρει. Αυτό είχα αφήσει εγώ. Και από μέσα τσιμούχα πιο φαρδιά είναι του λαδιού, δηλαδή είναι του υγρού. Δηλαδή αυτή που κρατάει την πίεση στο υγρό, ας πούμε, στο πιστονάκι για να δουλεύει το σύστημα. Τώρα θα τις βγάλουμε τις παλιές, θα βάλουμε τις καινούργιες. Αυτή είναι η τσιμούχα η πρώτη, η κάτω δηλαδή, που είναι πιο κάτω, που συγκρατεί μέσα τα υγρά. Είναι πιο χοντρή συνήθως. Και ορίστε και εδώ τι έχει μαζέψει σκάτα. Είναι 30 χρόνια εδώ μέσα αυτές, έτσι. Νάτι. Αυτή είναι η πάνω βγαίνει. Οπ. Την πιάσουμε το δάχτυλο. Αυτή είναι της σκόνης. Έτοιμο. Αυτή είναι η δαγκάνα, δεν έχει κάτι άλλο. Έχει το λεπτό τσιμουχάκι πρώτο. Το χοντρό από κάτω. Μέσα σε ένα... Έχει ένα χείλος εδώ πέρα, μέσα κάνει ένα... Δεν ξέρω αν φαίνεται. Κάνει έτσι ένα βλάκι, άμα δείτε γύρω γύρω. Το καθαρίσουμε αυτό πρώτα. Πρωτού βάλουμε τα καινούρια, τα οποία τα έχουμε πάρει εδώ. Από τη Honda, μαμά Honda. Καινούρια. Θα τα καθαρίσουμε, θα τα βάλουμε. Θα βάλουμε το πιστονάκι πάλι προσεκτικά. Και θα είναι έτοιμοι να τη βάλουμε πάλι στο μηχανάκι. Λοιπόν, μόλις μου ήρθε μια φαϊνή ιδέα τόσο ώρα που τα καθάρισα. Για να τα διαλύσει όλα αυτά μέσα, έχω βενζίνη καβάτζα. Οπότε θα πάω να το χώσω μέσα καμιά ωρίτσα και θα το βγάλω μετά να συνεχίσω. Λοιπόν, αφού καθαρίσαμε τη δαγκάνα όσο καθάρισε, τελικά καθάρισε καλά με τη βενζινούλα μέσα. Τώρα έχει λίγη σκουρίτσα εδώ η οποία δεν βγαίνει. Δεν με απασχολεί να τη βγάλω. Εμένα με απασχολούσε κυρίως να βγάλω τα σκατά εδώ από τα βλάκια. Εδώ είναι τα νέα μας τσιμουχάκια. Το λιπαντικό που για αυτά εδώ για να τα βάλεις μέσα είναι μόνο το υγρό φρένων. Προτείνει ο κατασκευαστής. Ούτε γράσα ούτε τίποτα. Γιατί κάνουν contaminate, ας πούμε. Λερώνουν. Λοιπόν, βγάλαμε το γάντι γιατί δεν μπορούσαμε να πιάσουμε τσιμουχάκι να μπει. Ήταν λίγο, είναι σφιχτό και είναι παράξενο τη σκόνης. Μπήκε τώρα. Δεν έχει πουθενά σκαλοπάτι. Ευελπιστώ να μπει και το πιστονάκι εύκολα. Οπότε παίρνουμε το πιστονάκι μας. Του βάζουμε υγρό εδώ, το λαδώνουμε.
αρκετό έτσι για να μπει γλυκά. Και πιάνουμε τη δαγκάνα και σιγά σιγά τώρα σε ευθεία γραμμή πρέπει να μπει. Αν δεν μπει ευθεία, αν δούμε ότι ζορίζει πολύ, καλό είναι να μην το ζορίσουμε με τανάγες και με τα λοιπά. Να το. Μπήκε το πιστονάκι λίγο off camera, γιατί μου σπάστα τα νεύρα η τσιμούχα της σκόνης, η οποία πρέπει να τη βάλεις ακριβώς για να μην τζακίσει. Και τελικά μπήκε, πρέπει να μπει ευθεία το πιστονάκι. Δηλαδή, αν δεν είσαι σίγουροι με την πρώτη, βγάλτε το και ξανά και παίξτε το λίγο. Μπήκε, τέλεια, αυτό ήτανε. Fucking ace. Έχουμε και το αγγλικό έτσι, κύριε Άγγελε. Ναι. Να πιάσουμε να βάλουμε πρώτα εδώ πέρα το τσουτσουνάκι, το λάστιχο αυτό. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Αυτό τώρα για να μπει, πρέπει να μπει έτσι, εδώ. Θα το ζουλήξουμε εδώ και θα το σμπρώξουμε μέσα. Θα το σμπρώξουμε λίγο ελαφρώς με τη βίδα, με το πυράκι. Λίγο. Να το. Μου σκιστεί μόνο και μπήκε. Αυτό ήτανε. Να βάλουμε και το ξαρωτηράκι πάλι. Το ελαττηριάκι, το λαμάκι. Να θυμηθώ και πως μπαίνει κιόλας αυτό τώρα και θα μπλέξουμε. Έτσι μπαίνει. Να είναι καλά το σημαδάκι εδώ που έχει μείνει τη βρώμα. Θα βάλουμε και τα τακάκια τώρα. Για να μπορέσουμε να τη βάλουμε κατευθείαν πάνω από τη στιγμή που είναι το πιστονάκι τέρμα πίσω. Για να προχωρήσουμε απευθείας στην εξαέρωση. Να γρασάρουμε το πυράκι πρώτα. Extra heavy duty, Lucas. Προσοχή, όπως πιάνουν τα κάκια, μην τα λερώσουμε και αυτά με το γράσο. Τέλεια. Πάμε λοιπόν να βάλουμε την ταγκάνα πάνω, να γρασάρουμε και τα πυράκια όπως θα είναι πάνω και να κάνουμε την εξαέρωσή μας. Φυσικά, όπως κάθε φορά, κάθε μαστοριλίκι δεν γίνεται χωρίς να έχεις κάνει μαλακία. Αυτό το βάλα ανάποδα και το γύρισα πάλι τώρα. Έπρεπε να είναι έτσι. Λοιπόν, και τώρα θα πάρουμε το πυράκι αυτό εδώ, το γρασάρουμε, θα γρασάρουμε και αυτό και θα το βιδώσουμε. Τα γάντια μου τελειώσαν αναγκαστικά με χέρι. Τι να κάνω ρε φίλε. Τι έκανε ρε μαλάκα. Αναγκαστικά με χέρι γρασάκι, καλό. Και στο πυράκι εδώ. Ωραία. Σκουπίζουμε χέρια με παλιόχαρτο. Ωραία. Να βιδώσουμε και το καργάρουμε και το πυράκι. Πάντα πάει ροδέλα, βίδα, ροδέλα. Ροδέλα, σωληνάκι, ροδέλα. Αυτό λοιπόν είναι καραντίνο μαστορέματα. Θα κάνουμε και άλλα σερβισάκια και άλλες δουλίτσες, αφού δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Ευχαριστώ πολύ για που είδατε το βίντεο, όσοι το είδατε ολόκληρο και την παραλυσία μου εκεί. Να είστε όλοι καλά και θα τα πούμε στο επόμενο. Bye!